Καταρχήν θέλω να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που με φέρατε στη ζωή και δεύτερον ένα ακόμα ευχαριστώ, μέσα από την καρδιά μου αυτό το ευχαριστώ, που με δώσατε σε κάποιους ανθρώπους που με αγάπησαν, που με δώσαν τα πάντα σε όλη μου τη ζωή, που δεν μου έλειψε τίποτα, που είχα αγάπη, τρυφερότητα, στοργή, μόρφωση, τα πάντα. Το ευχαριστώ κι εγώ πάρα πολύ. Το ευχαριστώ πάρα πολύ. Μεγάλωσε υπέροχα το παιδί σας. Μεγάλωσε υπέροχα και αυτό ξέρω ότι είναι μια μεγάλη παρηγοριά για μια μάνα που αναγκάζεται να δώσει το παιδί. Οτιδήποτε από την ταλαιπωρία που τραβήξαμε, μην την τραβάει και η αδερφή μας. Ακούς? Ακούω, ναι. Για να καταλάβεις πόσο τυχερή είσαι. Εγώ θέλω να πω. Πες, Σταύρο, μίλα, αγόρι μου. Μακάρι και εμένα η μητέρα μου να με είχε θωωτήσει. Να μου είχε δώσει για χρυσή εννοείς. Ναι. Εντάξει. Γιατί έχω περάσει πολλά. Γυρεύομαι και συγγνώμη και γι' αυτό. Και ζητάω και ευχαριστώ τους κύριους που τη φροντίζουν μέχρι τώρα. Γιατί και εγώ έχω φτάσει παντού και πάντα ταλαιπωρία, να μεγαλώσω τα αδέρφια μου, όταν η μητέρα μου, ο πατέρας μου είχαν σε διάσταση πολλά πράγματα. Τι έχεις και μέχρι τώρα τυραννιέσαι. τυραννιέμαι. Το βλέπω. Αγαπημένη Μαρία από την άλλη πλευρά, γιατί έχω και Μαρία από εδώ. Τι θέλεις να κάνω? Μπορούμε απλά να ανοίξουμε το πακέτο. Να το ανοίξουμε? Ναι. Για να γνωριστείς. Αυτό. Εντάξει, Μαρία μου. Ό,τι πεις. Διώξτε το κεντρικό πακέτο. Συγγνώμη σου ζητώ. Ήταν δύσκολη. Και εσύ να είσαι καλά. Και εσύ να είστε καλά. Καλησπέρα. Αμηχανία πολύ. Καθίστε παρακαλώ. Ο άνθρωπος που τη μεγάλωσε υπέροχα είναι εδώ και ξέρω ότι θέλει να σας πει ένα ευχαριστώ. Ας έρθει από εδώ ο κύριος Σαμιάδης. Γεια σας. Είναι ο κύριος Γιάννης Σαμιάδης, Γιάννης. ο πατέρας της Μαρίας. Ευχαριστώ Και εγώ ευχαριστώ. για ένα τέτοιο. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είστε καλά. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Μαρία, θέλεις να ξεσπάσεις? Δεν μπορώ να πω τι μου. Δεν θέλω να πεις τίποτα. Ναι. Κυρία Μιάδη, το ήθελε, το έζησε. Ναι, εντάξει. Λίγο. Εντάξει. Πάντα η αλήθεια βοηθάει, πίστεψέ μου. Ναι. Η αλήθεια και η γνώση πάντα είναι σύμμαχοί μας. Και όταν αφορούν τη ζωή μας την ίδια, προσωπικά μας δεδομένα, οφείλουμε να τα κατέχουμε. Ναι. Ας δώσω ένα φίλο. Ευχαριστώ πολύ που κλείσατε. Να είστε καλά. Είστε γενναίος ένας ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ, Σταύρο. Ευχαριστώ. Από εδώ. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Ναι.
Τι θέλω να έχω μια επικοινωνία μαζί της, να μιλάω, τίποτα άλλο. Να είναι καλά εκεί που είναι. Αισθάνομαι πολύ αμήχανα. Περίμενα ότι θα είναι ανθήκαν, αλλά όλο το σύνολο με έχει φρικάρει πάρα πολύ. Θα σκεφτώ τι θα κάνω, αν θέλω να έχω κάποια σχέση μαζί τους. Από εκεί και πέρα δεν ξέρω πώς και τι, πραγματικά. Δεν μπορώ να τους δώσω σαν οικογένειά μου. Δεν είναι η οικογένειά μου. Η οικογένειά μου είναι ο πατέρας μου και η μητέρα μου. Αυτή. Και αυτοί θα παραμείνουν. Δεν περίμενα να φερθώ αλλιώς. Έτσι θα φερόμουν δηλαδή. Δεν είναι ρατσιστικό, όχι κανένα θέμα. Δεν έχω τέτοιο θέμα. Απλά έτσι αισθάνομαι. Δεν μπορεί να μου βγει, ας πούμε, η αγκαλιά να την φιλήσω. Δεν μου βγαίνει αυτό το πράγμα. Απλά είχα την περιέργεια να δω πώς ήταν, πώς είναι η ζωή τους, τα αδέρφια μου. Αυτό. Απλά αν βρεθούν τα άλλα παιδιά που έχουν δώσει υιοθεσία. Αυτά. Επικεντρώνομαι δηλαδή μόνο σε εκείνα τα άτομα. Άμα θα βρουν, θα ήθελα να τους δω, να τους γνωρίσω από κοντά, ναι. Δεν μετάνιωσε από τη συνάδελφα, βγήκε από την περιέργεια. Εντάξει, η επιλογή της ήταν. Τη στήριξα, τη στηρίξαμε. Καλώς, όλα καλά.